Πώς να διαλέξω μη επεμβατικό προγεννητικό έλεγχο. Το γνωστό μας NIPT test. Επειδή υπάρχουν πολλά τεστ, πάντα υπάρχει αμφιβολία. Ποιο είναι το πιο αξιόπιστο, πώς μπορώ να διαλέξω, τι να διαλέξω. Υπάρχουν διάφορα ερωτήματα που πρέπει να απαντηθούν. Αυτή τη στιγμή το φάσμα ελέγχου του NIPT test περιλαμβάνει την ανίχνευση τρισομίας 13, 18, 21 και χρωμοσώματος 23, ανομαλίες ή ελλείψεις δεύτερον από το χρωμόσωμα 1 έως το 22 και τρίτον ανομαλίες μικροελλειπτικές, τα λεγόμενα τα γνωστά μικροελλειπτικά σύνδρομα, τα οποία είναι βλάβες ουσιαστικά λιγότερο από 7 χιλιοβάσεις και έχουν χαμηλή θετική προγνωστική αξία. Όπως χαμηλή προγνωστική αξία, η οποία δεν έχει μελετηθεί βιβλιογραφικά, είναι και το πακέτο νούμερο 2. Τη μεγαλύτερη αξιοπιστία εμφανίζει το πακέτο νούμερο 1. Η θετική προγνωστική αξία της μεθόδου είναι από 68 έως 99,9% και ίσως θα ήταν φρόνιμο κανείς να επιλέξει αυτό το πακέτο.